Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο εργαστήριο ενσωματωμένων συστημάτων. Το αντικείμενο του σημερινού εργαστηρίου είναι να μελετήσουμε τον Digital to Analog Converter του αναπτυξιακού συστήματος Kinetis K70, το οποίο χρησιμοποιούμε μέχρι τώρα. Προηγουμένως θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο γενικά για την ψηφιοποίηση αναλογικών σημάτων, τη μετατροπή τους από αναλογικό σε ψηφιακό και αντίστροφα, καθώς και κάποιες βασικές αρχές ώστε να καταλάβουμε στη συνέχεια αυτά που υποστηρίζονται από το συγκεκριμένο μικροελεγκτή της Freescale. Όπως γνωρίζετε, τα σήματα στη φύση, όπως για παράδειγμα το σήμα που μας δίνει ένα μικρόφωνο, είναι αναλογικά. Που σημαίνει ότι η τιμή τους μεταβάλλεται μεταξύ βέβαια κάποιων ορίων από οποιαδήποτε ενδιάμεση στάθμη σε οποιαδήποτε ενδιάμεση στάθμη και μας ενδιαφέρουν όλες οι ενδιάμεσες στάθμες που αυτά έχουν. Με τη διαφορά βέβαια ότι οι ψηφιακοί υπολογιστές μας δεν μπορούν να χειριστούν αναλογικά σήματα και για τον τρόπο αυτό χρειάζεται να τα ψηφιοποιήσουμε. Σκεφτείτε λοιπόν πώς γίνεται η ηχογράφηση ακουστικών σημάτων, φωνής, μουσικής κλπ. Αυτό που γίνεται είναι ότι το σήμα δείγματοληπτείται σε ίσα χρονικά διαστήματα που απέχουν μεταξύ τους χρόνο ταφ-s. Ταφ για sampling, γι' αυτό βάζω το s. Αυτό που βρίσκουμε κάθε φορά που δειγματοληπτούμε ένα σήμα είναι το πλάτος του σήματος, το οποίο εκφρασμένο σαν ένας διαδικός αριθμός είναι αυτό το οποίο αποθηκεύεται στη μνήμη του συστήματος. Αποθηκεύτηκαν έστω όλα τα δείγματα στη μνήμη. Αυτή τη δουλειά την κάνει ένας μετατροπέας αναλογικού σήματος σε ψηφιακό, Analog Digital Converter, συντομογραφικά ADC, ενώ την αντίστροφη διαδικασία, το να πάρουμε δηλαδή τα αποθηκευμένα ψηφιακά δείγματα από τη μνήμη ενός ψηφιακού συστήματος και να τα μετατρέψουμε σε ακουστικό σήμα, ώστε ουσιαστικά να αναδομήσουμε το αρχικό μας αναλογικό σήμα. Αυτή την λειτουργία λοιπόν την επιτελεί το σύστημα που κάνει την αντίστροφη δουλειά και λέγεται Digital to Analog Converter ή συντομογραφικά DAC. Digital to Analog Converter. Μπορεί να φανταστείτε ότι αν στην είσοδο του Digital to Analog Converter δώσω την διαδική τιμή που αντιστοιχούσε σε αυτήν εδώ, σε αυτό εδώ το πλάτος σήματος κατά τη δειγματοληψία, τότε μετά από ταφ-s χρόνο, στον οποίο θα βγάλω στον Digital to Analog Converter το δεύτερο δείγμα, το πρώτο δείγμα θα παραμείνει σταθερό. Το δεύτερο δείγμα θα παραμείνει σταθερό μέχρι τη χρονική στιγμή που θα βγάλω το τρίτο δείγμα. Το τρίτο δείγμα σταθερό μέχρι τη χρονική στιγμή που θα βγάλω το τέταρτο δείγμα και ούτω καθεξής. Αυτό που τελικά θα πάει από το ακουστικό μου σήμα που είχα στην είσοδο στο μεγάφωνο μετά την έξοδο από τον Digital to Analog Converter, μπορεί να δείτε ότι δεν είναι το αρχικό μου ακριβώς σήμα. Υπάρχει μία παραμόρφωση. Το σφάλμα μεταξύ του αρχικού μου σήματος και του ψηφιοποιημένου σήματος είναι, για παράδειγμα, αυτές οι γραμμοσχιασμένες περιοχές που βλέπετε. Όσο μικρότερες είναι αυτές οι περιοχές, τόσο πιο πιστή αναπαραγωγή του σήματος θα έχω και κατά συνέπεια τόσο μικρότερο σφάλμα. Ένας προφανής τρόπος για να πετύχουμε μικρότερο σφάλμα είναι να κάνουμε προφανώς τη δειγματοληψία πιο γρήγορα. Υπάρχουν σταθεροί ρυθμοί δειγματοληψίας για τα ακουστικά σήματα, όπως είναι για παράδειγμα 44,1 kHz που χρησιμοποιείται στη βιομηχανία. Θα ήθελα όμως πέρα από το ρυθμό δειγματοληψίας να σταθούμε σε ένα άλλο χαρακτηριστικό που είναι η ανάλυση των δειγμάτων, δηλαδή με άλλα λόγια το πόσα bit θα χρησιμοποιήσουμε για να αναπαραστήσουμε αυτά τα δείγματα τα οποία πήραμε από τον Analog Digital Converter ή τα οποία θα δώσουμε στο Digital to Analog Converter για να ξαναφτιάξουμε το αναλογικό σήμα. Καταρχάς να σας δείξω έτσι σαν σύμβολο πώς παριστάνουμε έναν Analog Digital Converter, συνήθως σαν τραπέζιο,
όπως επίσης το ίδιο κάνουμε και για τον digital to analog converter. Με τη διαφορά ότι τα σήματα τα βασικά έχουν αντίστροφη φορά στο κάθε ένα από αυτά τα δύο εξαρτήματα. Στο main analog digital converter έχουμε ένα αναλογικό σήμα εισόδου και πολλά ψηφιακά σήματα εξόδου. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε νη ψηφιακά σήματα εξόδου. Στον digital to analog converter έχουμε ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, έχουμε νη ψηφιακά σήματα εισόδου και ένα αναλογικό σήμα εξόδου. Μία επιπλέον πολύ συχνά συναντώμενη βοηθητική ρυθμιστική είσοδος είναι το VREF, το οποίο θα το συναντήσουμε και στα δύο συστήματα και θα εξηγήσουμε παρακάτω τι ακριβώς κάνει. Ας υποθέσω λοιπόν ότι το νη το έχω εκλέξει αρχικά με ένα πολύ μικρό στοιχειώδη αριθμό γραμμών. Ας πούμε ότι έχω μόνο 2 γραμμές για να καταλάβουμε ακριβώς τι σημαίνει η ανάλυση. Με 2 γραμμές σημαίνει ότι μπορώ να αναπαραστήσω μόνο 2 στάθμες. Μόνο 2 στο τετράγωνο στάθμες, δηλαδή 4 στάθμες. Και ας υποθέσουμε ότι το σήμα μου κυμαίνεται από εδώ μέχρι τη μέγιστη τιμή του, η οποία βρίσκεται εδώ. Οι 4 στάθμες που μπορώ να έχω, ας πούμε ότι είναι αυτές εδώ. Και ας αφήσω την πρώτη στάθμη, ας πούμε ότι η μηδενική ξεκινάει από αυτό εδώ το σημείο. Ας υποθέσω επίσης ότι ο Analog Digital Converter, κατά την δειγματοληψία, κβαντίζει κατά κάποιο τρόπο το πλάτος του σήματος προς την αμέσως μικρότερη στάθμη που έχει διαθέσιμη. Με άλλα λόγια, αυτή εδώ η τιμή, η πιο κοντινή στάθμη από τις 4 που μπορώ να έχω αν το νη είναι 2, είναι αυτό εδώ. Άρα, αυτό το σημείο θα αποθηκευτεί, που μπορεί να είναι η τιμή 0. Στη δεύτερη περίπτωση, πάλι βρίσκομαι κάτω από τη δεύτερη στάθμη. Άρα, θα συνεχίσει να είναι 0 το σήμα. Μόνο στην τρίτη δειγματοληψία βρίσκομαι πάνω από την δεύτερη στάθμη και κατά συνέπεια το σήμα μου θα φτάσει την τιμή του δεύτερου σκαλοπατιού. Το τρίτο, ας υποθέσουμε ότι πάλι δεν είναι πάνω από την τρίτη γραμμή, επομένως συνεχίζει το δεύτερο σκαλοπάτι και ούτω καθεξής. Τι βλέπουμε τελικά λοιπόν από το σήμα ότι έχει προκύψει? Ας σβήσω λίγο αυτό που έκανα αρχικά για να φανεί η ψηφιοποίηση που θα κάνει ένα σύστημα που διαθέτει μόνο 2 γραμμές στη θέση του νη. Να το λοιπόν, το ψηφιοποιημένο σήμα μου. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ παραμορφωμένο σε σχέση με το αρχικό αυτό το σκαλοπάτι. Πολύ παραμορφωμένο σε σχέση με το αρχικό αναλογικό σήμα. Ας κάνω τώρα μια μικρή μόνο αλλαγή, υποθέτοντας ότι το νη δεν είναι 2, αλλά είναι 3, που σημαίνει ότι έχω 2 στην τρίτη στάθμες, δηλαδή 8 στάθμες τώρα. Σημαίνει ότι έχω και όλες τις ενδιάμεσες. Για να δούμε τώρα πώς αλλάζει το σήμα μου. Πρώτα απ' όλα, το σήμα μου τώρα, με την πρώτη δειγματοληψία, δεν θα είναι στην πρώτη στάθμη, αλλά στη δεύτερη, άρα πιο κοντά στο πραγματικό αναλογικό σήμα. Η δεύτερη μάλλον δειγματοληψία είναι και αυτή πάνω από την δεύτερη στάθμη, άρα θα παραμείνει ψηλότερα από ό,τι είχα πριν. Η τρίτη δειγματοληψία ξεπερνάει την τρίτη στάθμη, επομένως θα παραμείνει όπως είχα πριν. Και η τέταρτη δειγματοληψία ανεβαίνει ένα επίπεδο παραπάνω, μειώνοντας το επίπεδο σφάλματος. Άρα βλέπετε ότι με ένα bit παραπάνω έχω ανεβάσει το ψηφιοποιημένο σήμα μου πιο κοντά στο αναλογικό και έτσι έχω μικρύνει το σφάλμα. Μπορεί να φανταστείτε ότι φυσικά αν βάλουμε πραγματικές τιμές στο νη, τελικά μπορούμε να πετύχουμε σκαλοπάτια που θα είναι πάρα πολύ κοντά στο πραγματικό μου σήμα και έτσι μακροσκοπικά τουλάχιστον βλέποντάς το σφάλμα είναι σχεδόν μηδενικό σε αυτή την περίπτωση. Η απόσταση που έχουν οι στάθμες
που μου επιτρέπεται, οι γειτονικές στάθμες που μου επιτρέπεται να ορίσω με βάση την τιμή του νη, θα το ονομάσω V-step. Εκφράζεται σε volt, γιατί ούτως ή άλλως αυτό το σήμα μπορεί να ήταν μια τάση από την έξοδο ενός αισθητήρα ή ενός μικροφόνου, για παράδειγμα. Αυτό το VS ορίζεται ως την τάση αναφοράς που σας είπα ότι έχουν οι analog digital converters και οι analog to digital converters, αφού την διαιρέσουμε δια το πλήθος των συνδυασμών που μπορούμε να κάνουμε με τις νη γραμμές εισόδου του DAC ή τις νη γραμμές εξόδου του ADC. Άρα δια 2 εις την νη. Όσο πιο μικρό είναι το VS, σημαίνει ότι τόσο πιο κοντά είναι οι διακεκομένες στάθμες που σας έχω ζωγραφίσει, και αυτό σημαίνει ότι τόσο μικρότερες μεταβολές του σήματος του αναλογικού μπορούν να αναπαρασταθούν στην έξοδο και να διακριθούν μεταξύ τους. Άρα είναι καλό να είναι μικρό το VS. Αυτό λοιπόν που μπορούμε να κάνουμε για να πετύχουμε μικρό VS είναι ουσιαστικά να μεγαλώσουμε το νη. Θα μπορούσε κάποιος να αναρωτηθεί μήπως μπορούμε να ρυθμίσουμε κατάλληλα και το V-reference για να πετύχουμε μικρότερο VS. Σκεφτείτε όμως το εξής, ότι το V-reference καλό είναι να είναι στην μέγιστη τιμή που μπορεί να δώσει το σήμα. Αν για παράδειγμα εδώ είναι η μέγιστη τιμή που θα μπορούσε να πάρει το σήμα, καλό είναι το V-ref να ισούται με αυτή τη μέγιστη τιμή. Για ποιο λόγο? Υποθέστε ότι το σήμα παίζει μεταξύ 0 και V-ref. Εάν εγώ διαλέξω V-ref μεγαλύτερο από τη μέγιστη τιμή του σήματος, σημαίνει ότι θα υπάρχει ένα περιθώριο με στάθμες στις οποίες ποτέ δεν πρόκειται να βρεθεί το σήμα το αναλογικό. Άρα, αφού ποτέ δεν πρόκειται να βρεθεί το σήμα το αναλογικό, αυτές είναι αχρησιμοποιητές. Χρησιμοποιήσαμε δηλαδή μια μεγαλύτερη ζώνη που τη χωρίσαμε σε στάθμες που απέχουν μεταξύ τους μεγαλύτερο από όσο ήταν απαραίτητο. Να για ποιο λόγο δεν κάνει να πάρουμε VREF πολύ μεγαλύτερο από τη μέγιστη τιμή που μπορεί να πάρει το σήμα, εάν φυσικά τη γνωρίζουμε. Δεν μπορούμε επίσης να πάρουμε μικρό VREF, γιατί αν πάρουμε αρκετά μικρότερο VREF από τη μέγιστη τιμή του σήματος, οποιαδήποτε τιμή του σήματος μεγαλύτερη από το VREF θα ψαλιδιστεί και θα αναπαρασταθεί με τη μέγιστη τιμή που μπορεί να βγάλει ο Analog Digital Converter. Άρα το VREF έχει άλλο τρόπο για να επιλεγεί από ότι το νη. Το VREF επιλέγεται με βάση τα χαρακτηριστικά του σήματος. Το νη επιλέγεται ανάλογα με την ανάλυση που θέλουμε να πετύχουμε και το πόσο κοντά θέλουμε να είναι αυτές οι στάθμες ώστε να διακρίνουμε μικροδιαφορές στο αναλογικό σήμα. Αυτά λοιπόν είναι τα βασικά χαρακτηριστικά στοιχεία των αναλογικοψηφιακών μετατροπέων και ψήφιο-αναλογικών μετατροπέων, όπως μπορούμε να τους πούμε στα ελληνικά. Αυτό που θα δούμε τώρα είναι συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στοιχεία των digital to analog converters, τους οποίους θα εξετάσουμε σήμερα. Στο επόμενο και τελευταίο εργαστήριο θα εξετάσουμε τους analog digital converters για να κλείσουμε την ενότητα με το Kinetis K70. Ας δούμε λοιπόν την εκφώνηση του έκτου εργαστηρίου και τους digital to analog converters που προσφέρει το Kinetis K70 FN1M0. Δύο digital to analog converters προσφέρονται, ο DAC0 και ο DAC1. Και οι δύο έχουν ανάλυση 12 bit. Επομένως, το νι για το οποίο μιλήσαμε νωρίτερα έχει την τιμή 12 σε αυτούς τους δύο. Η εκφώνηση μας λέει με ποιο τρόπο υλοποιείται το digital to analog converter, ότι χρησιμοποιείται ένα resistor ladder, όμως ο τρόπος υλοποίησης των digital to analog converters δεν είναι αντικείμενο αυτό το εργαστηρίο, οπότε δεν θα επιμείνουμε. Μπορούμε να δούμε από αυτό το σχήμα χονδρικά την αρχιτεκτονική κάθε ενός από τους δύο digital to analog converters. Εδώ είναι η καρδιά του και πώς γίνεται η μετατροπή και σε αυτόν τον καταχωρητή που ονομάζεται DAC-DAT και είναι 12-μπιτος, είναι αποθηκευμένη η τιμή εισόδου του DAC. Όμως, αυτόν τον καταχωρητή δεν μπορούμε να τον δούμε, ούτε να τον προσπελάσουμε, ούτε για διάβασμα, ούτε για εγγραφή. Αντίθετα, ο DAC-DAT
παίρνει τιμές από 3 δυνατές εισόδους. 3 διαφορετικά σημεία στο υπολογιστικό μας σύστημα είναι εκείνα από τα οποία μπορεί ο DAC να αντλήσει τις τιμές τις οποίες θα μετατρέψει σε αναλογικά σήματα. Η πρώτη τιμή, η πρώτη μάλλον περίπτωση, είναι να χρησιμοποιηθεί η κύρια μνήμη του συστήματος, η οποία να προσπελαστεί μέσω Direct Memory Access, μέσω απευθείας προσπέλαση μνήμης χωρίς παρεμβολή του μικροεπεξεργαστή, του επεξεργαστή μάλλον που έχει το σύστημα αυτό μέσα, του ARM, χωρίς να μεσολαβήσει ο ARM λοιπόν, και είναι η περίπτωση η οποία θα ακολουθούνταν εάν για παράδειγμα θέλαμε να αναπαράγουμε έναν αποθηκευμένο ήχο στο σύστημά μας. Αυτό όμως είναι ένα αρκετά πολύπλοκο σενάριο, με το οποίο δεν θα ασχοληθούμε σε αυτό το εργαστήριο, απλά θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε επιλογή αυτής της δυνατότητας, του DMA δηλαδή, για να πάρουμε τα δεδομένα εισόδου του DAC. Η δεύτερη περίπτωση είναι να χρησιμοποιήσουμε έναν data buffer που βλέπετε εδώ στο σχήμα, και ο οποίος data buffer έχει 16 θέσεις. Θα σας ζωγραφίσω στον πίνακα τη δομή του data buffer για να καταλάβουμε λίγο καλύτερα τους τρόπους προσπέλασής του. Ας μετακινηθώ λοιπόν στην άκρη του πίνακα και ας ζωγραφίσω την δομή που έχει ο buffer 16 θέσεων. Δεν ζωγραφίζω όλες τις θέσεις, λέω μόνο ότι στην πρώτη θέση υπάρχουν 2 καταχωρητές, ο DAT0 high και ο DAT0 low. Αμέσως μετά υπάρχει ο DAT1 high και ο DAT1 low. Τέτοια ζεύγη υπάρχουν μέχρι το σημείο που έχω τον DAT15 high και DAT15 low. Γιατί υπάρχουν ζεύγοι καταχωρητών? Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι κάθε ένας από αυτούς τους καταχωρητές είναι 8-μπιτος. Ή και να μην είναι 8-μπιτος, χρησιμοποιούνται τα 8 λιγότερο σημαντικά bit του. Κατά συνέπεια, μία 12-μπιτη τιμή δεν θα χωρούσε σε έναν μόνο από αυτούς. Περισσεύουν 4 bit. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι ότι χρησιμοποιείται όλος ο DAT0 low, DAT1 low κλπ. Όλοι οι low καταχωρητές, οι οποίοι γεμίζουν με τα 8 λιγότερο σημαντικά ψηφία της 12-μπιτης τιμής που θέλουμε να στείλουμε στον DAC. Στη συνέχεια περισσεύουν άλλα 4 bit, τα οποία είναι τα περισσότερο σημαντικά της 12-μπιτης τιμής της εισόδου του DAC και τα οποία αποθηκεύονται στα 4 λιγότερο σημαντικά bit του DAT0 high και όλων των DAT high καταχωρητών γενικά. Αυτόν λοιπόν τον buffer έχουμε τους εξής τρόπους να τον προσπελάσουμε. Πρώτον, μπορούμε να μην τον προσπελάσουμε καθόλου και να χρησιμοποιήσουμε μόνο το πρώτο ζεύγος του, το DAT0 high και το DAT0 low, εάν θέλουμε μέσα από το λογισμικό μας, κάθε φορά που θέλουμε να στείλουμε μία καινούρια τιμή στην είσοδο του DAC, να την γράφουμε σε αυτό το ζεύγος καταχωρητών, να μεταφέρεται αυτόματα στον DAC και να γίνεται η μετατροπή σε αναλογικό σήμα. Αυτό μοιάζει λίγο με το DMA, δηλαδή θα μπορούσαμε με αυτή τη λογική να διαβάσουμε μία μνήμη, θέση προς θέση, και την τιμή που διαβάζουμε από τη μνήμη να τη μεταφέρουμε σε αυτό το ζεύγος καταχωρητών και να γίνεται η μετατροπή σταδιακά. Μόνο που η διαφορά θα ήταν ότι τότε θα μεσολαβούσε ο επεξεργαστής, ο οποίος δεν θα μπορούσε να κάνει καμία άλλη δουλειά, πέρα από το να διαβάζει τιμές από τη μνήμη και να τις γράφει στον DAC. Εάν χρησιμοποιήσουμε όλον τον buffer, τότε μπορούμε να προαποθηκεύσουμε 16 τιμές, τις οποίες να βάλουμε τον DAC να τις διαβάζει με διαδοχικό τρόπο. Για να γίνει η διαδοχική ανάγνωση αυτών των 16 τιμών, χρειάζεται κάποιο τύπου σκανδαλισμός, κάποιο τύπου triggering, δηλαδή χρειάζεται ένα σήμα που να λέει πότε πρέπει να μετακινηθούμε στην αμέσως επόμενη τιμή.
Αυτό το triggering υπάρχουν δύο τρόποι να υλοποιηθεί. Ο ένας λέγεται hardware τρόπος υλοποίησης και ο άλλος software τρόπος υλοποίησης. Ο hardware τρόπος υλοποίησης χρησιμοποιεί κάποιο εξωτερικό σήμα που θα μπορούσε να έχει μια τέτοια μορφή και στο οποίο, για παράδειγμα, σε κάθε ανωδική ακμή αυτού του σήματος να μετακινείται ο δείκτης ανάγνωσης, όπως λέμε, δείκτης ανάγνωσης που δείχνει την επόμενη θέση που θα διαβαστεί, ώστε να διαλέγουμε με χαρντουερικό τρόπο πώς θα μετακινείται η ανάγνωση του buffer αυτού. Ο δεύτερος ο softwareικός τρόπος δεν χρησιμοποιεί εξωτερικό σήμα. Αλλά όπως θα δούμε στη συνέχεια, υπάρχει μία θέση σε έναν καταχωρητή, ένα bit, ένα διαδικό ψηφίο δηλαδή όλο και όλο, το οποίο κάθε φορά που θέλουμε να προχωρήσουμε στην ανάγνωση της επόμενης θέσης του buffer, απλά το γράφουμε με την τιμή 1. Και αυτό είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε στα παραδείγματά μας. Πώς γίνεται η μετάβαση από τη μία θέση στην άλλη στις θέσεις του buffer. Έχουμε τους εξής τρόπους. Ο normal τρόπος, όπως ονομάζεται, διατρέχει το buffer από τη θέση 0 μέχρι τη 15 και μετά ξανά από τη 0 μέχρι τη 15. Ξανά από τη 0 μέχρι τη 15. Ο swing τρόπος πηγαινοέρχεται μεταξύ της 0 της 15 και αντίστροφα. Και ο τρίτος τρόπος που λέγεται one-time scan, δηλαδή μία φορά σάρωση, διαβάζει όλες τις τιμές, αλλά στη συνέχεια μετά την 15η θέση δεν κάνει τίποτα εκτός και αν το ξαναβάλουμε να διαβάσει το buffer. Άρα έχουμε τρεις τρόπους προσπέλασης αυτού του buffer που αποθηκεύει τις τιμές που θέλουμε να βγάλουμε στον digital to analog converter. Ένα τελευταίο χαρακτηριστικό στοιχείο που συνδέεται με αυτόν τον buffer είναι η δυνατότητα του watermarking, όπως λέγεται. Watermark σημαίνει στάθμη ύδατος. Όμως εδώ, όπως καταλαβαίνετε, δεν μετράμε κάποια στάθμη ύδατος, μετράμε τη στάθμη που έχουμε διαβάσει μέσα στον buffer αυτό. Το watermark, λοιπόν, είναι ένα σημάδι που μπορούμε να το αντιστοιχίσουμε από τη θέση 12 και κάτω. Ή στην 12, ή στη 13, ή στη 14, ή στην 15. Σε μία από αυτές τις 4 θέσεις μπορούμε να αντιστοιχίσουμε το watermark. Μπορούμε επίσης το watermark έχει την εξής ιδιότητα. Όταν προχωρήσει η ανάγνωση και φτάσει στο watermark, το σύστημα μπορεί να μας ειδοποιήσει είτε με ένα flag είτε με ένα interrupt, ότι έχουμε φτάσει στο watermark και η χρησιμότητά του είναι να καταλάβουμε ότι υπολείπονται κάποιες λίγες θέσεις για να τελειώσουμε με την ανάγνωση όλων των τιμών του buffer. Αυτό είναι χρήσιμο αν θέλουμε να βάλουμε νέες τιμές μετά στο buffer και να προετοιμάσουμε τις πρώτες θέσεις με νέες τιμές για να διαβαστούν. Ευτυχώς, εκτός από το watermark, που μπορεί να δείχνει σε μία από αυτές εδώ τις θέσεις, υπάρχει και ένας άλλος δείκτης που δείχνει στην αρχή του buffer ότι βρισκόμαστε. Άρα λοιπόν σκεφτείτε τον συνδυασμό αυτών των δύο δικτών. Θέλουμε κάθε φορά να φορτώνουμε τον buffer με διαφορετικές τιμές. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε το αρχικό set τιμών. Την πρώτη φορά που θα φτάσουμε στο watermark να ενημερωθούμε και πριν προλάβει να εξαντλήσει τις υπόλοιπες 2, 3, 4 τιμές του watermark μέχρι το τέλος του buffer, εμείς να έχουμε προετοιμάσει τις πρώτες θέσεις για το νέο set. Όταν φτάσει στο 15 και γυρίσει πίσω, για παράδειγμα, στο 0, αν ακολουθείτε το normal mode, τότε θα ειδοποιηθούμε ότι κατά κάποιο τρόπο υπερχείλησε ο buffer και ξαναβρεθήκαμε στην αρχή, οπότε μπορούμε σε αυτή τη χρονική στιγμή παράλληλα να προετοιμάσουμε τις τελευταίες τιμές κάτω από το watermark, ώστε να συμπληρωθεί το set των νέων τιμών. Και επαναλαμβάνοντας αυτή τη διαδικασία, να έχουμε μία διαφοροποίηση στις τιμές που στέλνουμε κάθε φορά στο buffer. Άρα λοιπόν έχουμε και την βοήθεια του watermark, το οποίο όταν περνάμε από αυτό ή όταν περνάμε από τη θέση 0 ή και σε μια άλλη ακόμα συνθήκη όπως θα δούμε, μπορούμε να καλύψουμε
όλες τις περιπτώσεις που χρειαζόμαστε για την προετοιμασία του buffer και μάλιστα μπορούμε να συνδέσουμε και διακοπές με αυτές τις περιοχές όταν περνάμε από αυτές τις θέσεις. Μία τρίτη διακοπή είναι να φτάσουμε σε ένα στάδιο του buffer που το λέμε up. Και το στάδιο αυτό μπορεί να καθορίσει ότι δεν θέλουμε να χρησιμοποιηθούν όλες οι 16 τιμές του buffer. Μπορεί να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μικρότερη διάσταση από τον buffer, για παράδειγμα τις 10, τις 7, τις 11, τις 12 τιμές του buffer. Μπορεί να οριστεί λοιπόν αυτό το πεδίο, up, να γίνεται η σάρωση του buffer μέχρι το up και μετά να μην προχωράει παρακάτω η ανάγνωση στις υπόλοιπες θέσεις. Και μάλιστα όταν φτάνει στο up μπορεί να ειδοποιούμαστε και με κάποιο interrupt. Με βάση λοιπόν όλα αυτά που μόλις τώρα περιγράψαμε, μπορούμε να δούμε τα πεδία των καταχωρητών που περιγράφουν αυτές τις λειτουργίες. Ο πρώτος καταχωρητής που υπάρχει και στο DAC 0 και στο DAC 1, όλοι οι καταχωρητές αυτοί που θα περιγράψω, επαναλαμβάνω, υπάρχουν σε δύο σετ. Ένα που αναφέρεται στον Digital to Analog Converter νούμερο 0 και το άλλο που αναφέρεται στο νούμερο 1 DAC. Ο Status Register λοιπόν έχει τρία όλα και όλα bit, που είναι οι τρεις σημαίες που δείχνουν τις καταστάσεις που μόλις σας περιέγραψα. Το πρώτο πεδίο, το Buffer Watermark, δείχνει ότι εκείνη τη στιγμή περνάμε από το watermark στο buffer. Διαβάζουμε τη θέση που την έχουμε χαρακτηρίσει ως watermark. Ο buffer pointer γίνεται 1 όταν διαβάζουμε από τη θέση 0 του buffer. Και το τελευταίο flag γίνεται 1 όταν περνάμε στη θέση up. Δηλαδή, αν έχουμε ορίσει το up να μην είναι οι 16 θέσεις του buffer, αλλά σε κάποια λιγότερη να σταματάμε, σε κάποια μικρότερη να σταματάμε. Αυτά τα τρία bit, οι τρεις σημαίες, οι τρεις δείκτες, μπορούν να συσχετιστούν και με μία αντίστοιχη διακοπή, με ένα αντίστοιχο interrupt. Εφόσον από τον επόμενο καταχωρητή ελέγχου, που είναι ο control 0, C0 συντομογραφικά, έχουμε κάνει κάποιο από τα αντίστοιχα interrupt enables που βρίσκονται πάλι στις τρεις αντίστοιχες τελευταίες θέσεις. Κάθε ένα από αυτά τα τρία τελευταία interrupts αντιστοιχεί με τον αντίστοιχο δείκτη στον προηγούμενο καταχωρητή κατάστασης. Τι άλλες επιλογές μας παρέχει ο C0 control καταχωρητής? Πρώτα απ' όλα, στην πιο σημαντική θέση, μας παρέχει κατά κάποιο τρόπο τον γενικό διακόπτη του DAC, το DAC Enable. Για να γίνει οτιδήποτε θέλουμε σε έναν Digital to Analog Converter, πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε κάνει αυτό το bit. Το DAC Reference Select επιλέγει μεταξύ μιας εσωτερικής VREF, που μας τη δίνει η πλακέτα του αναπτυξιακού συστήματος, ή αν θέλουμε μέσω ενός σήματος να δώσουμε από εξωτερικό κύκλωμα μια δική μας VREF, μπορούμε να επιλέξουμε την δεύτερη τιμή, η 0 ή 1 στο DAC Reference. Ανέφερα επίσης νωρίτερα ότι το triggering, δηλαδή η μετάβαση από τη μία θέση του buffer στην άλλη, γίνεται επιλέγοντας αυτό το bit, που αν βάλω 0 ή 1, διαλέγει μεταξύ software triggering και hardware triggering. Δηλαδή, ή μέσω ενός εξωτερικού σήματος, όποτε έρχονται, για παράδειγμα, παλμοί, να μεταβαίνουμε στην επόμενη θέση του buffer, ή μέσω λογισμικού triggering, δηλαδή εμείς να πηγαίνουμε σε ένα bit field και ποιο bit field συγκεκριμένα, το αμέσως επόμενο, το DAC software triggering, το οποίο απλά να γράφουμε έναν άσο. Αν γράφουμε έναν άσο σε αυτό το bit field, γίνεται αυτόματα η μετάβαση και η ανάγνωση της επόμενης τιμής του buffer. Το τελευταίο πεδίο στον DAC, συντομογραφικά σημαίνει Low Power Enable, και αν θέλουμε το κάνουμε αν θέλουμε να πετύχουμε χαμηλότερη κατανάλωση, το κόστος βέβαια είναι πιο αργός χρόνος μετατροπής. Άρα είναι πιο αργή η μετατροπή και δεν μπορούμε να πετύχουμε μεγάλους ρυθμούς μετατροπής ψηφιακού σήματος σε αναλογικό. Ο επόμενος καταχωρητής ελέγχου, συντομογραφικά C1 ονομάζεται,
Τα δύο πιο βασικά του πεδία είναι το DMA Enable και το DAC Buffer Enable, το τελευταίο πεδίο, στη θέση 0. Εάν έχουμε βάλει το DMA Enable 1, σημαίνει ότι έχουμε επιλέξει τον πρώτο τρόπο που σας είπα ότι μπορεί να βρει τα δεδομένα εισόδου του DAC, που είναι από την κύρια μνήμη μέσω DMA. Σε αυτήν την περίπτωση δεν χρησιμοποιείται ο buffer και όλα τα υπόλοιπα απλά αγνοούνται. Εάν όμως έχουμε το DMA Enable 0, μετά πρέπει το σύστημα να δει τι τιμή έχουμε βάλει στο DAC Buffer Enable που είναι το τελευταίο bit. Εάν το DAC Buffer Enable είναι 0, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μόνο το πρώτο ζευγάρι καταχωρητών για να βάλουμε την τιμή που θέλουμε κάθε φορά να στείλουμε στον DAC και όχι τον υπόλοιπο καταχωρητή. Αντίθετα, εάν το DAC Buffer Enable είναι 1, σημαίνει ότι σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε όλο το buffer. Το αν θα διατρέξουμε το buffer με normal mode, που όπως σας είπα σημαίνει από τη 0 μέχρι τη 15, ξανά μετά από τη 0 μέχρι τη 15 και ούτω καθεξής, ή θα χρησιμοποιήσουμε swing mode, ώστε να πηγαινοέρχεται από την πρώτη μέχρι την τελευταία, ή one-time scan, μία φορά σάρωση και τέλος. Αυτό καθορίζεται από το δεύτερο bit, που είναι από το δεύτερο πεδίο, που είναι το DAC Buffer Mode, και το οποίο είναι ένα δίμπιτο πεδίο, με 0-0 έχουμε Normal Mode, με 0-1 Swing Mode και με 1-0 έχουμε One Time Scan. Τέλος, το τελευταίο πεδίο που βλέπετε εδώ πέρα μέσα, το DAC Buffer Watermark, είναι αυτό που ορίζει το watermark, αν μας ενδιαφέρει να χρησιμοποιήσουμε ένα τέτοιο σημάδι. Ο τρόπος που χειρίζεται το σύστημα αυτό το πεδίο είναι ο εξής. Πρώτα απ' όλα αυτό το πεδίο, όπως βλέπετε, είναι δίμπιτο, που σημαίνει ότι μπορούμε να φτιάξουμε διαδικές τιμές που αντιστοιχούν από το 0 μέχρι το 3. Αυτή λοιπόν η διαδική τιμή αφαιρείται από τον αριθμό 15, που είναι η μέγιστη θέση του buffer, και όποιο είναι το αποτέλεσμα είναι η θέση που έχουμε ορίσει ως watermark. Με άλλα λόγια, αν σε αυτό το πεδίο βάλουμε τιμή 0,0, τότε έχουμε 15 μείον 0, 15, άρα το watermark πάει στη θέση 15. Αν βάλουμε τη μέγιστη τιμή στο πεδίο που είδαμε πριν, που είναι το 1,1, δηλαδή το 3, τότε 15 μείον 3 ίσον 12, άρα το watermark πάει στο 12. Και φυσικά με ενδιάμεσες τιμές μπορούμε να διαλέξουμε κάποια από τις άλλες δύο. Ο τελευταίος καταχωρητής, που ονομάζεται DAC 01 C2, Control 2, έχει δύο πεδία όλα και όλα. Το DAC Buffer Pointer, το οποίο δείχνει τη θέση του δείκτη ανάγνωσης, δηλαδή σε ποια θέση διαβάζουμε αυτή τη στιγμή από τον buffer, ενώ το DAC Buffer Up, που είναι ένα τετράμπιτο πεδίο, ορίζει μία τιμή πιθανόν μικρότερη του 15, εάν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε όλο το buffer. Αν για παράδειγμα στη θέση του DAC Buffer Up βάλουμε την τιμή 12 στο διαδικό, αυτό σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τις 12 πρώτες θέσεις του buffer. Για να δούμε λοιπόν το κώδικα του πρώτου παραδείγματος που θα χρησιμοποιήσουμε, αφού περάσουμε τις εντολές αρχικοποίησης που ορίζουν τα σχετικά με το ρολόι του συστήματος για τα περιφερειακά και το ποιοι ακροδέκτες θα γίνουν έξοδοι, και τα έχουμε δει σε όλα τα προηγούμενα εργαστήρια. Στη συνέχεια έχουμε τις ακόλουθες δύο εντολές, οι οποίες δίνουν τιμή στον control 0 και στον control 1 του DAC 1. Από τις μάσκες που γίνονται OR στη δεξιά πλευρά, αυτό που μπορούμε να δούμε είναι ότι στον C0 κάνουμε enable όπως είναι απαραίτητο τον DAC και διαλέγουμε το κατάλληλο reference, V-reference, που είναι το εσωτερικό σήμα που δίνει η πλακέτα, για να μην χρειάζεται να δώσουμε με έναν εξωτερικό τρόπο κάποια τάση αναφοράς. Στο δεύτερο, το C1, κρατάμε τις default τιμές που είναι όλα 0. Για να δούμε στον C1 τι σημαίνει όλα 0. Βλέπουμε λοιπόν από τη δομή του C1 ότι εφόσον όλα αρχικοποιούνται στην default τιμή τους που είναι 0, ο DMA Enable είναι 0 και ο DAC Buffer Enable είναι 0. Άρα
δεν θα χρησιμοποιήσω ούτε buffering, ούτε DMA. Θα χρησιμοποιήσω μόνο το ζεύγος του buffer που είναι στη θέση 0 και θα βάζω εκεί τις επόμενες τιμές που θέλω να μετατραπούν σε ψηφιακό, σε αναλογικό σήμα. Μετά από αυτή την πολύ απλή αρχικοποίηση υπάρχει ένας ατέρμονος βρόγχος, ο οποίος σαν βασικό ρόλο του έχει να ανανεώνει την τιμή του counter. Ο counter είναι μία μεταβλητή που, όπως βλέπετε, κάθε φορά, σε κάθε επανάληψη αυξάνει κατά 1, αλλά όταν φτάσει την τιμή 1000, επειδή έχουμε μόντιουλο 1000 του 10 εξαδικού, δεν φτάνει ποτέ στο 1000, αλλά στην αμέσως προηγούμενη τιμή που είναι το FFF, ξαναμηδενίζεται και αρχίζει από την αρχή. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το FFFF που είναι η αμέσως προηγούμενη τιμή του 1000 είναι ο μέγιστος αριθμός που μπορούμε να περιγράψουμε με 12 bit. Και εφόσον ο DAC είναι 12 bits, δεν θέλουμε να πάμε σε 13 bit τιμή που είναι το 1000. Αυτή λοιπόν τη 12 bit τιμή με τις επόμενες δύο εντολές τη χωρίζουμε στα 8 λιγότερο σημαντικά bit με αυτή τη μάσκα και στα 4 περισσότερο σημαντικά bit κάνοντας AND με τη δεύτερη μάσκα. Μάλιστα, τα 4 πιο σημαντικά bit πρέπει να τα ολιστήσουμε κατά 8 θέσεις πριν τα αποθηκεύσουμε στον data high, ενώ τα λιγότερο σημαντικά κατευθείαν μετά τη μάσκα τα αποθηκεύουμε στον data 0 low. Ακολουθεί ένα for loop που απλά προσθέτει μία καθυστέρηση μέχρι να προλάβει να γίνει η μετατροπή και στη συνέχεια καλού κακού καθαρίζουμε όλα τα flags για να μήπως υπάρχει κάποια εκκρεμής διακοπή. Όπως μπορεί να καταλάβετε, εφόσον την τιμή του counter βγάζουμε στον DAC και η τιμή αυτή ξεκινάει από το 0, φτάνει μέχρι το FFF και μετά ξαναμηδενίζεται απότομα και φτάνει μέχρι το FFF, αυτό που θα παραχθεί, αυτό που αναμένουμε να παραχθεί, είναι μία κυματομορφή που έχει αυτή εδώ τη μορφή. Και κυματομορφές αυτής εδώ της μορφής ονομάζονται πριονοτές, sawtooth. Ας αντιγράψουμε λοιπόν τον κώδικα αυτό μέσα στο project για να δούμε ποια πράγματι κυματομορφή θα παράγει ο digital to analog converter. Αντιγραφή και επικόλληση μέσα στη main. Κάνουμε μετάφραση. Έχει ολοκληρωθεί η μετάφραση και μπορούμε να πάμε σε debug mode, όπου θα κατέβει ο κώδικας στο αναπτυξιακό σύστημα και στο οποίο αναπτυξιακό σύστημα υπάρχει, σύμφωνα με το εγχειρίδιο της πλακέτας, ένας ακροδέκτης ο J6, στον οποίο βγαίνει η έξοδος του Digital to Analog Converter 1 και στο οποίο θα εφαρμόσω το probe ενός παλμογράφου, του οποίου οι κυματομορφές αναπαριστάνονται στο υπολογιστή. Όταν λοιπόν ολοκληρωθεί το κατέβασμα του κώδικα στη μνήμη του αναπτυξιακού συστήματος, όπως έχει γίνει τώρα, μπορώ να βάλω να εκτελείται ο κώδικάς μου, ενώ παράλληλα να μεταβώ στον παλμογράφο. Όπως βλέπετε, ο συγκεκριμένος παλμογράφος, το πακέτο λογισμικού στον υπολογιστή, σου δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσεις, αν θες, οριζόντια το ποια κλίμακα χρονική θα χρησιμοποιήσεις, καθώς επίσης και κάθετα
το scaling, αν και είναι πιο βολικό να χρησιμοποιούμε το auto-scaling, το οποίο ρυθμίζει αυτόματα το πλάτος ώστε να είναι ορατό όλο το σήμα μέσα στο πλαίσιο της εικόνας. Τη γείωση του probe θα την εφαρμόσω πάνω στον κονέκτορα του USB και παρατηρήστε ότι εμφανίζεται το πριονωτό σήμα που θέλω. Θα χρειαστεί να αυξήσω λίγο το scaling, ώστε να φανούν περισσότερες από μία περίοδοι του σήματος αυτού Λοιπόν, όπως βλέπετε, παγώσαμε την εικόνα στον παλμογράφο και έχει εμφανιστεί το πριονωτό σήμα που σας είπα νωρίτερα ότι μπορούμε να πετύχουμε με τον κώδικα που μόλις περιγράψαμε. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε ένα δεύτερο παράδειγμα κώδικα που θα εξηγήσουμε πρώτα από την εκφώνηση και το οποίο μετά την βασική αρχικοποίηση, όπως μπορεί να δείτε, αυτό που κάνει είναι πέρα από το να κάνει enable το DAC και το reference select, επιπλέον διαλέγει και σκανδαλισμό λογισμικού, εφόσον με την επόμενη εγγραφή στο C1 θα διαλέξω ότι θα χρησιμοποιήσω το buffer. Ορίστε, το πεδίο DAC buffer enable το κάνω 1 στον C1. Αυτό σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσω όλο το buffer, όχι μόνο τη θέση νούμερο 0. Επίσης, με το mode διαλέγοντας την τιμή 1, σημαίνει ότι έχω διαλέξει όχι normal mode, αλλά swing mode. Άρα, οι τιμές που έχει ο buffer θα τις διατρέξει από την πρώτη προς την τελευταία και από την τελευταία προς την πρώτη και να αλλάξει συνεχώς αυτή τη διαδρομή. Ποιες τιμές όμως έχω αποθηκεύσει στο buffer? Όπως βλέπετε, αποθηκεύω μόνο στον data high. Τον data low τον αφήνω να έχει την default τιμή του που είναι 0. Στον data high βάζω διαδοχικά τις τιμές από 0 μέχρι 15. Εφόσον όλος ο data low, κάθε ένας από τους data low έχει τιμή 0, σημαίνει ότι οι 16 θέσεις του buffer έχουν τελικά τις τιμές 0, 0, 0, τα δύο τελευταία μηδενικά προέρχονται από τους low καταχωρητές, 1, 0, 0, 2, 0, 0 μέχρι F0, 0. Στη συνέχεια, μέσα στην for, το μόνο που κάνω είναι να κάνω να βάζω έναν άσο στο software triggering bit που σας εξήγησα νωρίτερα. Που αυτό απλά σημαίνει πήγαινε στην αμέσως επόμενη θέση του data buffer. Βάζω και ένα delay και καθαρίζω τις σημαίες. Τι θα γίνει λοιπόν όταν εκτελεστεί αυτή η εντολή? Όπως βλέπετε και από την εκφώνηση παρακάτω, 16 στάδια, 16 σκάλες βλέπετε, σκαλοπάτια βλέπετε να αποτελείται αυτή η τριγωνική κυματομορφή και το τριγωνικό έχει να κάνει με το ότι διάλεξα swing mode. Πάω από την τιμή 0, 0, 0 μέχρι την τιμή F0, 0 και ξαναγυρίζω πάλι στην πρώτη. Για να το επιβεβαιώσουμε ότι αυτό συμβαίνει, μεταφέροντας τον κώδικα στο project το οποίο εκτελέσαμε νωρίτερα. Αντιγράφουμε από την εκφώνηση, διακόπτουμε την εκτέλεση του προηγούμενου προγράμματος και αντικαθιστούμε τον κώδικα της main με το νέο κώδικα. Μεταφράζουμε. Και μεταβαίνουμε σε debug mode. Αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί η μετάβαση σε debug mode, οπότε αρχίζουμε να εκτελούμε τον κώδικα
και από τον παλμογράφο ξεπαγώνουμε την προηγούμενη εικόνα και συνδέουμε πάλι. Δεν είναι ευδιάκριτες οι περίοδοι. Πρέπει να αλλάξουμε το scaling. Αν για παράδειγμα μειώσω από 50 millisecond ανά division σε κάποια microsecond και επαναλάβω τη μέτρηση, θα δείτε ότι φαίνεται καθαρά ο τριγωνικός παλμός. Βλέπετε λοιπόν ότι τώρα που παγώσαμε την εικόνα στον παλμογράφο, ότι επαληθεύτηκε η κυματομορφή που είχαμε από την εκφώνηση και έχουμε ένα σήμα πλάτους 3 volt. Αυτό που θα ήθελα να κάνουμε σαν μία τελευταία παραλλαγή είναι να σκεφτούμε τι θα γίνονταν αν δεν γράφαμε αυτές τις τιμές 0 έως 15 στο data high, αλλά τις γράφαμε στο data low. Σκεφτείτε λοιπόν το εξής. Τι είπαμε πριν, ότι κάθε ένα από τις στάθμες που φαίνονται στα σκαλοπάτια αυτής της τριγωνικής κυματομορφής αντιστοιχεί σε έναν από τους αριθμούς 0,00, τους 16αδικους τονίζω αριθμούς, 1,00, 2,00 μέχρι F0,0. Το F0,0 είναι μία ποσότητα αρκετά κοντά στην FFF που είναι και η μέγιστη τιμή που μπορεί να πάρει ο Digital to Analog Converter. Εάν λοιπόν εμείς αντί να γράφουμε στον data high τις τιμές από 0 μέχρι 15, γράφαμε στον data low τις ίδιες τιμές, τότε τα αντίστοιχα σκαλοπάτια που θα έβγαιναν δεν θα αντιστοιχούσαν στις τιμές 0,00, 1,00, 2,00 και ούτω καθεξής, αλλά στις 0,00, 0,01,002 μέχρι 0,0F. Και το 0,0F είναι μια πάρα πολύ χαμηλότερη τιμή από το F0,0 που έχουμε τώρα. Κατά συνέπεια, το προφανές που θα συναντήσουμε αν κάνουμε μια τέτοια αλλαγή είναι ότι θα έχουμε ένα πάρα πολύ μικρότερο πλάτος στην κυματομορφή. Εκτός αυτού θα κάνουμε και μία δοκιμή, το να μην διατρέχεται ο buffer με swing mode, αλλά με normal mode, οπότε το αναμενόμενο είναι να μην έχουμε πλέον τριγωνική κυματομορφή, αλλά πριονωτή πάλι. Για να κάνουμε λοιπόν αυτές τις δύο αλλαγές στον κώδικα, μετατρέπουμε λοιπόν όλους τους καταχωρητές από data high σε data low, και στη συνέχεια, από την αρχικοποίηση μάλλον, αλλάζουμε και το buffer mode, ώστε από swing mode να γίνει normal mode, που είναι η τιμή 0 στο πεδίο DAC BF MD. Αν κάνουμε λοιπόν τώρα μία νέα μετάφραση του project, και στη συνέχεια μεταβούμε σε debug mode, θέτουμε σε εκτέλεση τον κώδικα, ξεπαγώνουμε τον παλμογράφο και συνδέουμε στον ακροδέκτη Παγώνοντας λοιπόν την κυματομορφή, παρατηρείτε τα εξής δύο στοιχεία. Πρώτον, πράγματι η κυματομορφή φαίνεται να έγινε πριονωτή, όπως προείπα, επειδή άλλαξα από swing mode σε normal mode. Το άλλο όμως ιδιαίτερα
ιδιαίτερο στοιχείο που πρέπει να παρατηρήσουμε είναι ότι το σύστημα δεν μπορεί να βγάλει όλους τους κωδικούς που μας έχει υποσχεθεί σαν διαφορετικές διακριτές στάθμες. Για παράδειγμα, βλέπετε σε αυτές εδώ τις χρονικές περιόδους ότι οι κωδικοί 0, 1, 2, 3 κλπ. Μέχρι κάποιον κωδικό δεν έχουν διακριτές στάθμες. Έχει υπερισχύσει ο θόρυβος ή η αδυναμία του συστήματος να παράγει διακριτές αναλογικές στάθμες στα λιγότερο σημαντικά διαδικά ψηφία του. Ενώ πριν είχαμε δει ότι επειδή οι 16 τιμές είχαν πάρα πολύ μεγάλη απόσταση μεταξύ τους, οι στάθμες ήταν πολύ διακριτές. Κάτι ακόμα που βλέπετε είναι ότι αλλάζοντας τόσο μικρομετρικά την αναλογική έξοδο, έχουμε έναν θόρυβο που κυριαρχεί στο σήμα και ο οποίος μπορεί να είναι μεγαλύτερος και από τις μεταβολές που προσπαθούμε να πετύχουμε. Όσο δε το πλάτος του σήματος, βλέπετε ότι τώρα μιλάμε για μερικά λίγα ή έως 1-2 δεκάδες μιλιβόλτ από 3 βολτ που είχαμε στην προηγούμενη περίπτωση. Κάτι που είναι φυσικά αναμενόμενο εφόσον χρησιμοποιήσαμε πολύ μικρότερες τιμές στην είσοδο του DAC. Στο σημείο αυτό τέλειωσε το εργαστήριο.